Καλής από που έχει μόνος που εξάρτησε ο γαμπάς όμορφες δάτους από τα μάτια τους. Μπράβο στην συνέχεια έχει φωνακίσει το μοντέρ. Το αυτοκό ήταν πάντα όμορφα, είναι από XXL πριν Μίκη πιστεύω. Έτσι λέει το όνομά του XXL από Μίκη. Έχουν οι καμπερές του Βασίλης μπροστά τέρμα με hot beats αναρτήσεις. Βλέπω τα παιδιά έχουν γίνει τώρα, όλα είναι τέλεια τα μάτια ανανομένα, καινούρια και φρέσκα. Και έτοιμο για όλα. Και φυσικά τα λάθη από γέννες του Στάκεδος στα Συνόπουλα της Κερδάης. Και το θέμα είναι τώρα πώς είναι ο Μασπρότου. Βγαίνει τον άλλον. Ναι. Λοιπόν, ο μπροστά αναμεινόμενος είναι ο επιθετικός. Πρέπει να τον πιέσει πάρα πολύ να τον αναγκάσει από τις τρακές. Πρέπει να τον πλησιάσει δηλαδή πάρα από κοντά. Βλέπεις πόσο πλησιάζουνε. Τα αυτοκίνητα κοσκολογούνται πάνω από 800 ώρα για τα δύο, ανάλογα τις πίεσεις που δουλεύουνε. Έχουμε λοιπόν άκου. Το μπροστά είναι ένα Nissan, για αυτό εκεί. Αυτό είναι ζέσταμα, έτσι. Θέλουμε να δεις τι θα κάνουνε. Έλα ρε. Θα περάσετε μπροστά από την Ευθεία και δεν θα δει κανένα τίποτα το καπνό. Θα μας κερδίσετε, για να δούμε. Όχι, να κόψω, να αλλάξω. Τι μου έκανες τώρα. Ήταν για το πρώτο όλα για το τίποτα. Με συγχωρείς. Τώρα τι μου έκανες, Αλέξη, τι έφαγες. Τώρα σταματάνε, χειροκροτάνε ένας ο άλλος, το χειροκροτάνε το άλλο και φεύγουν.